ζωή. Πατέρα, θα αποχαιρετήσουμε το δέντρο με το σπηλάκι. Όχι, δεν ξαναπάμε εκεί. Έλα να το αποχαιρετήσουμε. Για κοίταξε με λιγάκι. Εμένα βγάζει. Εσένα βγάζω. Πες γεια στα παπάκια και θα φύγουμε. Έλα, βγάλε τα παπάκια. Έβγαλε τα παπάκια. Να δω. Θα τη δεις μετά. Δεν είναι φωτογραφία, είναι βίντεο. Wow.